Παιδιά, δεν θα πιστέψετε τι είδα. Ένα σκυλί που... ως κατά. Άρα έχει περάσει τόσο καιρός, Ναι, sorry γι' αυτό. Αλλά είμαι εδώ για ένα ακόμα νέο rant. Art block ή writer's block ή μηδέν παραγωγικότητα ή θέλω να βάλω τέλος στα πάντα. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το εκφράσω, γιατί αν χρησιμοποιήσω άλλη ορολογία νομίζω πως θα κατέβει το βίντεο και κρίμα. Μία δήλωση η οποία είναι μεγάλο ψέμα αλλά και μεγάλη αλήθεια ταυτόχρονα είναι ότι όταν κάνεις αυτό που αγαπάς επάγγελμα δεν θα χρειαστεί να δουλέψεις ούτε μία μέρα στη ζωή σου. Ναι. Από πού να το πιάσω τώρα? Ισχύει ότι όταν κάνεις αυτό που αγαπάς επάγγελμα είναι όντως καλύτερο από το να κάνεις μια δουλειά που απεχθάνεσαι, άλλο που κάποιοι προτιμάζονται να ακολουθήσουν μια συγκεκριμένη δουλειά αλλά τελικά ασχολούνται με κάτι άλλο τελείως διαφορετικό, μόνο και μόνο γιατί έχουν ανάγκη τα λεφτά, αλλά έχει και αυτό τις παγίδες του. Λόγω του ότι είμαι σε μια δημιουργική και καλλιτεχνική κατεύθυνση επαγγελματικά, θα μιλήσω ειδικά για αυτό το τομέα. Έτσι, ανοίγω το κεφάλαιο της δημιουργικής εξάντλησης. Καλούμαστε να υπάρξουμε μια μηχανή που κατεβάζει ασταμάτητα ιδέες με εξοργιστικά short deadlines. Και αυτό δεν ισχύει μόνο στον πανεπιστημιακό χώρο. Για να πάρεις λίγο τα πάνω σου και να πιεστείς ώστε να μάθεις να λειτουργείς under pressure, στη βιομηχανία είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα. Ανταγωνισμός, ταχύτητα, επικοινωνία με όλα τα departments. Είναι αρκετά περίεργη η μετάβαση από το κάνω αυτό που μου αρέσει γιατί έτσι γουστάρω, στο κάνε αυτό που θέλω εγώ μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα και αν δεν μου αρέσει θα σε απολύσω. Είμαι δραματική. Μπορεί. Αλλά νομίζω πως η δημιουργική παράλυση δεν βασίζεται μόνο σε αυτό. Πέρα από τις μεγάλες απαιτήσεις, έχει επίσης κυλιεύσει τις ζωές μας το πολύ αγαπημένο Not AI. Μα γιατί να ξοδεύσεις τόσο χρόνο σε αυτό που μπορεί να σου βγάλει έτοιμο σενάριο, character, animation και edit σε κάτι λεπτά? Θέλω να πάρεις αυτό που είπες, να το βάλεις μπόλικο λάδι και να το βάλεις βαθιά μέσα στο γκολ. Δεν νομίζω να χρειάζεται να τοποθετηθώ παραπάνω πάνω σε αυτό το θέμα. Πλέον λες πως θα δημιουργήσεις κάτι χρησιμοποιώντας το μυαλό και τα skills σου και σε κοιτάνε λες και τους είπες ότι η γη είναι επίπεδη. Ήταν που ήταν περίεργο να λέω πως είμαι animator, ότι φτιάχνω κινούμενα σχέδια δηλαδή και με βλέπαν σαν ένα παιδί με κυρομπογιές και πλαστελίνες. Τώρα πλέον θα με βλέπουν χειρότερα. Σαν ένα παιδί με κυρομπογιές και πλαστελίνες. Αλλά χωρίς χέρια. Ή πόδια. Τι λέω μαλάκα? Δεν έχω κανένα θέμα με τους ανθρώπους χωρίς χέρια ή πόδια, οκ. Πριν λοιπόν γίνει η αλήκη στη χώρα των θαυμάτων και πάω να βρω το λαγό στη λαγουδότρυπα, την κάποια που μπαφιάζεται και το γάτο που τσιλάρει, θα κάτσω λίγο ακόμα εδώ. Τι θα κάνω δεν ξέρω. Θα δείξει. Καλησπέρα ή καλημέρα. Μπορεί αυτό το βίντεο να ακούστηκε σαν να λέω μην ακολουθήσετε δημιουργικά επαγγέλματα και γκρινιάζω για το επάγγελμά μου. Ναι, γκρίνιαξα. Αλλά όχι, δεν θέλω να αποτρέψω κανέναν από το να ακολουθήσει μια τέτοια επαγγελματική κατεύθυνση. Όλα έχουν τις δυσκολίες τους και αυτή την περίοδο μου βγαίνουν απλά πιο έντονα. Ως εκ τούτου ήθελα να επικοινωνήσω τον πόνο μου με τους υπόλοιπους ανθρώπους που μπορεί να βρίσκονται στην ίδια κατάσταση. Προφανώς και το animation είναι μια κατεύθυνση που δεν θα φύγει ποτέ από το μυαλό μου και θα μείνει εκεί που είναι όσο δύσκολα και αν μου φάνουν τα πράγματα. Κάντε αυτό που αγαπάτε. Θα σας πληγώσει άσχημα, θα απογοητευτείτε, αλλά είναι μαγικό. Τα επόμενα βίντεο υπόσχομαι να έχουν άλλο χαρακτήρα. Καλή συνέχεια.